Καλώς ήρθατε στο Signal by Ideal Services, ένα podcast όπου συζητάμε για τις εξελίξεις στο AI, στο marketing και το business. Είμαι η Δήμητρα, μένω στο Seattle και βλέπω το μέλλον να είναι ήδη πραγματικότητα εδώ, πριν καν φτάσει στα αυτιά σας στην Ελλάδα. Πριν λίγες μέρες ήμουν σε μια εκδήλωση και έπιασα κουβέντα με διάφορους Αμερικανούς και μόλις τους είπα ότι είμαι Ελληνίδα, ένα από τα πρώτα πράγματα που έκαναν με αυτόν έτσι τον κλασικό γεμάτο ενθουσιασμό αμερικάνικο τρόπο ήταν να αρχίσουν να μου λένε για αρχαία Ελλάδα και αρχίσανε μετά να μου αναλύουν και για τον Πλάτωνα. Και εκεί που συζητούσαμε, συνειδητοποίησα κι εγώ πόσο πιο μπροστά από την εποχή του ήταν αυτός ο άνθρωπος. Γύρισα λοιπόν πίσω και λέω, πρέπει οπωσδήποτε να μιλήσουμε για τον Πλάτωνα στο Signal, γιατί εκτός του ότι είναι ένας από τους αγαπημένους μου αρχαίους φιλοσόφους, ως παιδί της θεωρητικής, ταιριάζει επίσης γάντι και με το σύγχρονο marketing. Και δεν έπιασε και καμία νοσταλγία για τα τρανία και το συντακτικό τώρα, αλλά η αλληγορία του σπηλαίου είναι χωρίς υπερβολή το απόλυτο manual που κάθε σοβαρός επιχειρηματίας στην Ελλάδα θα έπρεπε να έχει στο κομμωδίνο του. Και το 99% αυτή τη στιγμή το αγνοεί επιδεικτικά. Για τους της θεωρητικής και την αλληγορία του σπηλαίου ξέρετε το high level concepts. Για τους υπόλοιπους ας κάνουμε γρήγορα μια εικόνα στο μυαλό μας, γιατί το storytelling του Πλάτωνα είναι σκηνοθεσία επίπεδου Hollywood, πιστεύω. Φανταστείτε μια ομάδα ανθρώπων που είναι κλεισμένοι σε μια υπόγεια σπηλιά από παιδιά. Είναι αλυσοδεμένοι με τέτοιο τρόπο που δεν μπορούν να γυρίσουν το κεφάλι τους και κοιτάζουν αναγκαστικά και μόνο τον τοίχο που βρίσκεται μπροστά τους. Πίσω τους, σε αρκετή απόσταση, καίει μια μεγάλη φωτιά. Μέσα στη φωτιά και τους δεσμότες υπάρχει ένας δρόμος υπερυψωμένος σαν μια μικρή θεατρική σκηνή. Εκεί κάποιοι άλλοι άνθρωποι περνούν κουβαλώντας πάνω στους ώμους τους διάφορα αντικείμενα, ομοιώματα ανθρώπων, ζώων, ξύλινα και πέτρινα αντικείμενα. Οι δεσμότες λοιπόν δεν βλέπουν ούτε τη φωτιά, ούτε τους ανθρώπους, ούτε τα πραγματικά αντικείμενα. Το μόνο που βλέπουν είναι οι σκιές όλων αυτών των πραγμάτων να προβάλλονται πάνω στον τοίχο που έχουν μπροστά τους. Και επειδή γεννήθηκαν εκεί και δεν έχουν δει ποτέ τίποτα άλλο στη ζωή τους, για αυτούς οι σκιές είναι η μοναδική, η απόλυτη και η αδιαμφισβήτητη πραγματικότητά τους. Αν όμως κάποιος από αυτούς τους δεσμότες λυθεί και αναγκαστεί να σηκωθεί και να βγει στο φως έξω, η διαδικασία δεν θα είναι καθόλου ευχάριστη. Στην αρχή θα πονέσει, τα μάτια του θα υποφέρουν από το σοκ του ήλιου, θα μπερδευτεί, θα τρομάξει και θα θέλει να γυρίσει πίσω στις νόριμες σκιές του. Αλλά μόλις συνηθίσει το φως, θα καταλάβει ότι όλη του η ζωή ήταν μία φτηνή ψευδαίσθηση και θα δει τα πράγματα όπως πραγματικά είναι. Και το καλύτερο, όταν αυτός ο άνθρωπος, αφού έχει δει όλα αυτά, γεμάτος ενθουσιασμό, πάει πίσω στη σπηλιά για να πει στους υπόλοιπους την αλήθεια και να τους ελευθερώσει, εκείνοι απλώς τον θεωρούν τρελό. Τον κοροϊδεύουν, τον υποτιμούν και αν προσπαθήσει να σπάσει τις αλυσίδες, είναι ικανοί μέχρι και να τον σκοτώσουν. Οπότε κάνουμε την εικόνα αυτή, την κρατάμε, για να την κάνουμε και business translation τώρα. Τι δουλειά έχει ο Πλάτωνας σε ένα podcast για marketing και επιχειρηματικότητα? Έχει και παραέχει, γιατί η αλληγορία του σπηλαίου περιγράφει με σχεδόν ανατριχιαστική ακρίβεια τη σημερινή εγχώρια αγορά. Αν κάτσουμε και αποκωδικοποιήσουμε τους συμβολισμούς, θα καταλάβουμε ακριβώς πώς δουλεύει το σύστημα. Και πάμε να τους δούμε τώρα έναν προς έναν. Το σπήλαιο είναι η ελληνική αγορά. Είναι ένας κλειστός, αυτοαναφορικός μικρόκοσμος και όλοι κοιτάζουν τι κάνει ο διπλανός τους. Ο ανταγωνιστής έκανε αυτό το βίντεο. Ωραία, θα κάνουμε κι εμείς αυτό. Έβαλε άλλος αυτή την προσφορά. Πάμε να τρέξουμε να τη μιμηθούμε, να κάνουμε κι εμείς τέτοια προσφορά. Όλοι αντιγράφουν τους πάντες, βλέπουν τα ίδια πράγματα και θεωρούν ότι αυτή είναι η μόνη πραγματικότητα. Λογικό. Και αν τολμήσεις να προτείνεις κάτι ριζικά διαφορετικό,
κάτι έξω από την πεπατημένη. Η μόνιμη κλασική απάντηση της αγοράς ποια είναι? Ναι, αλλά έτσι δουλεύει η αγορά εδώ στην Ελλάδα. Spoiler alert. Όχι, δεν δουλεύει η αγορά μέσα στο δικό σας σκοτεινό σπήλαιο έτσι. Μετά πάμε στους δεσμότες. Οι δεσμότες είναι οι επιχειρηματίες. Και να πούμε εδώ ότι δεν λέω τίποτα με κακία, ούτε υποτιμώ κανέναν, ίσα ίσα. Οι Έλληνες επιχειρηματίες είναι άνθρωποι που παλεύουν καθημερινά με τις επιχειρήσεις τους, με όλη τη δύσκολη καθημερινότητα στην Ελλάδα, με την τρέλα της φορολογίας στην Ελλάδα, αλλά είναι δεμένοι με τις παροπίδες της καθημερινότητας γενικά. Δεν κοιτάζουν έξω από το τούνελ. Δεν έχουν κάτσει να μελετήσουν πώς στείνεται ένα brand, πώς γίνεται το positioning ή πώς δουλεύει το marketing σε ώριμες αγορές του εξωτερικού. Στην Αμερική, Κεντρική Ευρώπη, γενικά στην παγκόσμια αγορά. Και επειδή δεν έχουν μέτρο σύγκρισης με την πραγματική στρατηγική, αυτό το εγχώριο πρόχειρο copy-paste που βλέπουν γύρω τους φαίνεται αρκετό. Και τους φαίνεται ότι αυτό είναι το κανονικό. Η φωτιά τώρα. Η φωτιά είναι τα εργαλεία και η τεχνολογία. Είναι τα social media, είναι οι αλγόριθμοι, είναι το AI τώρα, είναι τα Google Analytics. Και για να είμαστε απόλυτα ξεκάθαροι, γιατί ξέρω πώς μεταφράζονται αυτά, δεν είμαι εδώ για να δαιμονοποιήσω κανένα εργαλείο, ίσα ίσα τα χρησιμοποιώ και εγώ στη δουλειά μου καθημερινά. Τα social media λειτουργούν και το AI είναι μια συγκλονιστική επανάσταση. Αλλά είναι το μέσο και όχι ο σκοπός. Η φωτιά από μόνη της δεν είναι το πρόβλημα. Το πρόβλημα ξεκινά όταν παθαίνουμε αιμονή με τις σκιές που δημιουργεί αυτή η φωτιά, αντί να κοιτάξουμε την ουσία του business μας, της επιχείρησής μας. Και ποιοι είναι αυτοί που κρατούν τα αντικείμενα? Εδώ είναι το point που κανείς στο πεδίο μας δεν θέλει να παραδεχτεί γιατί πονάει. Στην αλληγορία υπάρχουν κάποιοι που σκόπιμα κουνούν ομοιώματα αντικειμένων πίσω από την πλάτη των δεσμωτών για να παράγουν συγκεκριμένες σκιές. Στον επιχειρηματικό κόσμο αυτοί είναι οι λεγόμενοι γκουρού, οι τσαρλατάνοι που τους λέω εγώ και οι μάγοι εντός εισαγωγικών όλα αυτά, το digital marketing. Αυτοί που εμφανίζονται στο feed και υπόσχονται 10.000 followers σε 2 εβδομάδες, εγγυημένα conversions με ένα μαγικό template ή πώς να γίνεις πλούσιος σε 30 ημέρες χωρίς κόπο. Μακάρι να το ήξερα αυτό. Και έχουμε και τώρα με το AI πώς να γίνεις do-it-yourself marketer. Κάνε το μόνος σου. Φτιάξε το site σου μόνος σου. Κάνε τα social media μόνος σου. Αυτοί οι άνθρωποι ξέρουν ακριβώς τι κάνουν. Πουλάνε τις σκιές με το κιλό. Γιατί ξέρουν ότι ένας δεσμότης, ο επιχειρηματίας που είπαμε, που δεν έχει δει ποτέ το πραγματικό φως στρατηγικής και της δουλειάς, είναι ο ιδανικός, ο πιο πιστός και ο πιο εύκολος πελάτης. Δεν θα αμφισβητήσει, δεν θα κάνει τις σωστές ερωτήσεις και απλά θα καταναλώνει σκιές. Και the reality check τώρα των σκιών. Οι ίδιες οι σκιές στον τοίχο, ποιες είναι? Είναι η καθημερινότητα που αντιμετωπίζω εδώ και χρόνια με τους πελάτες μου και θεωρώ ότι η κατάσταση έχει ξεφύγει. Είναι εκείνο το τηλέφωνο το κλασικό που δεχόμαστε, δεν ξέρω, 9-10 το βράδυ πολλές φορές ή κάποιο μήνυμα, σε κατάσταση πανικού, ότι Δήμητρα έπεσαν τα likes στη τελευταία ανάρτηση, δεν είχαμε τόσα impressions, ήταν λιγότερα και κάθομαι εγώ στην άλλη πλευρά της γραμμής και παίρνω έτσι μια βαθιά ανάσα και σκέφτομαι. Τώρα αλήθεια, τώρα μας πειράζουν τα like αυτή τη στιγμή ή αν μπαίνουν χρήματα στο ταμείο μου και αν έχω πελάτες? Και εκείνη είναι η στιγμή που συνειδητοποιήσω ότι ο άνθρωπος που έχω απέναντί μου έχει μάθει να διοικεί ένα ψηφιακό θέατρο σκιών και όχι μια υγιή επιχείρηση. Κοιτάζει το like, κοιτάζει το comment, κοιτάζει το reach και νομίζω ότι αυτό είναι η επιτυχία. Γιατί? Γιατί ο αριθμός στην οθόνη του κινητού είναι εύκολος, είναι άμεσος, είναι ορατός, δεν θέλει ιδιαίτερη σκέψη για να τον καταναλώσεις και χαϊδεύει επίσης υπέροχα το εγώ του επιχειρηματία. Δεν κάθεται να κοιτάξει αν το branding του προσελκύει τους σωστούς πελάτες, δεν κοιτάζει αν η στρατηγική του χτίζει long-term αξία για την εταιρεία του, κοιτάζει τη σκιά. Και το πρόβλημα βέβαια, παρατηρώ εγώ, δεν είναι ότι είναι μόνο τα likes, μακάρι να ήταν μόνο αυτά. Έχει περάσει και στην ορολογία.
Έχουμε γεμίσει με ένα σταμάτητο, δήθεν high-end corporate buzzword bingo, να το πω έτσι λίγο αγγλικά κι εγώ, το οποίο έχει καταντήσει πολύ κουραστικό. Ακούω σε meeting συνέχεια. Πρέπει να αναπτύξουμε μία omni-channel strategy, να έχουμε ένα customer-centric approach και να δημιουργούμε data-driven synergies. Και όλο αυτό με απίστευτη σοβαροφάνεια. Εγώ γελάω βέβαια από μέσα μου όταν το ακούω αυτά, γιατί σκέφτομαι ότι αν σταματήσεις αυτόν που τα εξτομίζει, τον κοιτάξεις στα μάτια και του κάνεις μια απλή ερώτηση, πολύ ωραίες αυτές οι λέξεις, μ' αρέσουν, τις ακούω καλά, τι σημαίνουν στην πράξη όμως για το κέρδος και τη ζημία της επιχείρησής μου αυτή τη βδομάδα. Και τι θα δεις αυτόν τον άνθρωπο, τα μάτια ακριβώς αυτό που περιέγραψε ο Πλάτωνας 2.500 χρόνια πριν. Θα δεις έναν άνθρωπο που κοιτάζει μετέωρος, χαμένος, έναν άδειο τοίχο, δεν ξέρει καν τι κρύβεται πίσω από τη λέξη, ξέρει μόνο να αναπαράγει τη σκιά της. Και ας βγούμε λοιπόν για λίγο από το σπήλαιο και ας κοιτάξουμε τον ήλιο. Ο ήλιος όσον αφορά το digital και το marketing είναι το πραγματικό, ουσιαστικά χειροπιαστό αποτέλεσμα. Δεν είναι τα vanity metrics, τα metrics ματαιοδοξίας, όπως λέμε, αλλά η ουσία της επιχείρησης. Και στα βάλουμε λίγο κάτω για να τα δούμε ρεαλιστικά. Τα likes, οι followers, τα impressions, το reach είναι πολύ ωραίοι αριθμοί. Είναι πολύ ευχάριστοι. Αλλά απαντάνε σε μία και μόνο ερώτηση. Με είδε κάποιος που χρειάζεται να την απαντάμε και αυτή, έτσι, έχει και αυτό σημασία. Δεν απαντάνε όμως το αγόρασε κάποιος, πήρε κάποιος το προϊόν μου, πήρε κάποιος την υπηρεσία μου. Δεν απαντάνε επίσης το έγινε αυτός ο κάποιος πιστός πελάτης που θα ξαναέρθει. Και ξαναλέω, δεν πιστεύω ότι έχουν μηδενική αξία. Έχουν αξία απλώς ως ενδείξεις ότι κάτι κινείται, ότι υπάρχει ένα πρώτο ενδιαφέρον. Και είναι σημαντικό και αυτό, ως μια βάση. Κακά τα ψέματα όμως, τα impressions δεν πλήρωσαν ποτέ κανένα λογαριασμό και οι followers δεν συντηρούν μισθοδοσίες. Τα metrics που πραγματικά μας λένε αν η επιχείρησή μας είναι υγιής και μεγαλώνει, είναι αυτά που είναι πίσω τη σπηλιά, εκεί που το φως καίει. Είναι το conversion rate, για παράδειγμα. Ο ρυθμός μετατροπής. Πόσοι από αυτούς που μας είδαν έκαναν τελικά την ενέργεια που θέλαμε, αγόρασαν, έκλεισαν ραντεβού, άφησαν τα στοιχεία τους. Το CPA, το cost per acquisition. Πόσο ευρώ μας κοστίζει σε διαφήμιση και marketing για να φέρουμε ένα νέο πελάτη στην πόρτα μας. Μετά είναι το return on ad spend. Για κάθε ένα ευρώ που βάζεις είτε στη Meta, είτε στην Google ή όπου κάνεις διαφημίσεις, πόσα ευρώ έρχονται καθαρά πίσω στο ταμείο σου. Άλλο ένα σημαντικό σημείο είναι το customer lifetime value. Ποια είναι η συνολική οικονομική αξία που φέρνει ένας πελάτης στην επιχείρησή μας σε βάθος χρόνου και όχι μόνο στην πρώτη του αγορά. Αυτά είναι τα πραγματικά αντικείμενα και αυτός είναι ο ήλιος. Πονάει να τα κοιτάξεις αυτά τα νούμερα στην αρχή? Φυσικά και πονάει. Γιατί αν τα απομονώσεις και τα κοιτάξεις με ειλικρίνεια, θα συνειδητοποιήσεις ότι πολλά από αυτά που βαφτίζεις επιτυχία τόσο καιρό στα μηνιαία reports ήταν απλά καπνός και καθρέφτες. Ως επιχειρηματίες όμως, και το βλέπω κι εγώ προσωπικά, στη δουλειά μου και με πελάτες και με επιχειρήσεις και με όλους όσους συνεργαζόμαστε τόσα χρόνια, όσοι πάρουν την απόφαση να βγουν από το σπήλαιο, είναι εκείνοι που σταματούν να μετράνε σκιές. Σταματούν να κυνηγούν το εφήμερο χειροκρότημα στο feed και αρχίζουν να χτίζουν brands με γερά θεμέλια, με σωστό positioning και με σοβαρή στρατηγική. Και αυτοί οι επιχειρηματίες είναι αυτοί που μεγαλώνουν κιόλας. Και μεγαλώνουν και αθόρυβα και μπορεί να μην κάνουν τον μεγαλύτερο θόρυβο στα social media, μπορεί να μην τους ξέρει η παρέα σου, αλλά κάνουν πολύ μεγάλο θόρυβο εκεί που μετράει, στους τραπεζικούς τους λογαριασμούς. Και για να κλείσουμε, ας θυμηθούμε το πιο επίκαιρο και διαχρονικό κομμάτι της αλληγορίας. Όταν αυτός που είδε το φως επιστρέφει στη σπηλιά για να δείξει στους άλλους την αλήθεια, η πρώτη αντίδραση των υπόλοιπων είναι η άρνηση, η άμυνα και η ηρωνία. Αυτό ακριβώς συμβαίνει όταν λες έναν επιχειρηματία ότι οι 50.000 followers που έχει δεν αξίζουν απολύτως τίποτα
εάν το conversion rate του είναι μηδενικό και το brand του δεν έχει ταυτότητα. Θα ακούσεις δικαιολογίες, θα ακούσεις άμυνες, θα ακούσεις το κλασικό «εσύ δεν ξέρεις πώς δουλεύει η δική μου επιχείρυση». Γιατί η σπηλιά είναι βολική, οι σκιές είναι γνώριμες, τις ξέρουμε χρόνια και το φως τις πρώτες μέρες μας τυφλώνει. Οπότε δεν δαιμονοποιώ το να έχεις πάρα πολλούς χιλιάδες followers και φυσικά είναι και αυτό ένας στόχος. Αλλά μαζί με τους followers και τα vanity metrics θα πρέπει να λαμβάνουμε περισσότερο υπόψη το conversion rate. Τα social media φυσικά η δουλειά μας είναι, το κάνουμε, αλλά θα πρέπει να γίνεται σωστά. Και όπως λέω πάντα, traffic and likes are fun, but profit is better. Και θα σας κάνω και μία ερώτηση για να σκεφτείτε απόψε. Εσείς τι σκιές κοιτάτε στη δική σας επιχείρηση αυτή τη στιγμή νομίζοντας ότι είναι επιτυχία? Εάν αυτές οι σκιές είναι τα vanity metrics που είπαμε, κλείστε για λίγο τα social media, ανοίξτε τα πραγματικά σας νούμερα και κοιτάξτε ποια είναι η πραγματικότητα. Τα λέμε στο επόμενο.